Νέας Δημοκρατίας Θεσσαλονίκης, κύριος Γιάννης Ιωαννίδης. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι βουλευτές. Με την ευκαιρία του σχεδίου νόμου που συζητάμε σήμερα, θα ήθελα πριν απ' όλα να σχολιάσω για λίγο το προηγούμενο νομοσχέδιο του Υπουργείου Δικαιοσύνης που είχε εισαχθεί στην Ολομέλεια πριν από 3 εβδομάδες με τίτλο «Μέτρα για τη βελτίωση των συνθηκών διαβίωσης στα καταστήματα κράτησης». Τα περίφημα αυτά μέτρα ήταν το εξής: 1. Το διάπλατο άνοιγμα των φυλακών για εκατοντάδες κρατουμένους, ακόμα και για δικήματα που χαρακτηρίζονται από έντονη κοινωνική και ηθική απαξία. Πουθενά στο νομοσχέδιο δεν αναφερόταν έστω και ένα μέτρο για τη βελτίωση των συνθηκών κράτησης ή διαβίωσης, δηλαδή την επιτάχυνση της κατασκευής νέων σοφρονιστικών καταστημάτων, τον περιορισμό της έλλειψης χώρων, τη σύντηση, την υγιεινή, τις άδειες, τα ημερομίσθια, τον προαυλισμό και άλλα προβλήματα. Έπρεπε λοιπόν το Υπουργείο αυτά τα ζητήματα να επιλύσει ή τουλάχιστον να προσπαθήσει, για τα οποία σίγουρα θα είχε την υποστήριξη όλων των πτερίγων. Επέλεξε όμως την εύκολη και χωρίς κόστος λύση, αναστατώντας τη Βουλή και τα κόμματα. Όλοι θα θυμούνται την ανεξήγητη αιμονή του κυρίου Υπουργού μέχρι το παραπέντε της ψηφοφορίας να συμπεριλάβει οπωσδήποτε διατάξεις με τις οποίες ευνοούνταν κάποιες κατηγορίες από όσους εκτείνουν ποινές ακόμα και 10 ετών. Τα υπενθυμίζω όλα αυτά γιατί είχε επιχειρηθεί ουσιαστικά επέμβαση της νομοθετικής εξουσίας στο έργο της δικαστικής, ανεπίτρεπτη δηλαδή συμπεριφορά προς το θεσμό της δικαιοσύνης, πέρα από το γεγονός της αλλίωσης του δικαιώματος του πολίτη στην ασφάλεια. Εισέρχομαι τώρα στο σημερινό νομοσχέδιο, για το οποίο πρέπει να πούμε ότι πράγματι αποτελεί μία φιλότιμη και σωστή προσπάθεια περιορισμού των δυσλειτουργιών της δικαιοσύνης. Στη Νέα Δημοκρατία, όπως άλλωστε έχουμε επανειλημμένα τονίσει, πιστεύουμε ότι η απονομή της δικαιοσύνης προς όλους τους πολίτες μπορεί να είναι ταυτόχρονα και γρήγορη και αποτελεσματική, αλλά και ποιοτική. Η κατάσταση φυσικά που επικρατεί σήμερα στον χώρο της δικαιοσύνης απέχει πολύ από το παραπάνω ιδανικό. Ενδεικτικά να επαναλάβω 2 μόνο στοιχεία από όσα αναφέρθησαν κατά τη συζήτηση στην αρμόδια επιτροπή. Πρώτον, ότι τα κενά των ειρηνοδικών συνολικά σε όλη τη χώρα ανέρχονται σε 199. Δεύτερον, ότι η συσσόρευση των υποθέσεων στο πολυμελές πρωτοδικείο, για παράδειγμα, έχει ως συνέπεια τον προσδιορισμό της δίκης το 2014, χωρίς να ληφθούν υπόψη κάποιες πιθανές αναβολές. Η δε έκδοση της οριστικής απόφασης είναι σχεδόν αδύνατο να προσδιοριστεί χρονικά. Και όπως εύκολα όλοι μπορούν να αντιληφθούν, τα προβλήματα αυτά της δικαιοσύνης, καθώς και άλλα περισσότερα και σοβαρότερα, έχουν επιπτώσεις ακόμα και στο επίπεδο της δημοκρατίας που απολαμβάνουν οι πολίτες. Κρίνεται λοιπόν απαραίτητο να λάβουν χώρα αλλαγές στη δικαιοσύνη σε τέτοιο βαθμό που θα καταχειρώνουν ή και θα ενισχύουν την ανεξαρτησία της και παράλληλα θα εγγυώνται και την εύρυθμη λειτουργία της. Με αυτόν τον τρόπο θα διατηρείται η εμπιστοσύνη των πολιτών στους θεσμούς, θα προστατεύονται τα ανθρώπινα δικαιώματα και οι ατομικές ελευθερίες και η πολιτεία θα εξακολουθεί να αποτελεί τον εγγυητή του κράτους δικαίου. Και δεν τα είπα όλα τα παραπάνω απλά ως διαπιστώσεις και ως ευχολόγια. Πιστεύω πραγματικά ότι η πρόθεση όλων των συναδέλφων βουλευτών και κυρίως όσων είναι και νομικοί είναι να συμβάλλουν με εξειδικευμένες προτάσεις και ιδέες στη βελτιστοποίηση των διατάξεων του νομοσχεδίου και όχι απλά στον καλοπισμό τους. Θα ήθελα τώρα να κάνω κάποια γενικά και ειδικά σχόλια και συγκεκριμένα. Πρώτον, η προσπάθεια αποσυμφόρησης των δικαστηρίων από τον υπερβολικό αριθμό υποθέσεων σε εξέλιξη με βρίσκει φυσικά σύμφωνο. Όμως, μία από τις κύριες αιτίες αυτής της σώρευσης και της υπερβολικής διάρκειας των διοικητικών δικών δεν είναι μόνο η λεγόμενη δικομανία των πολιτών, αλλά και η αλόγιστη άσκηση ένδικων μέσων από το δημόσιο και τα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου για ίσονος σημασίας υποθέσεις
που αποτελούν σημαντικό ποσοστό του αριθμού των εκκρεμών δικών. Επομένως, καλό θα ήταν να ληφθούν μέτρα και προς αυτή την κατεύθυνση. Δεύτερον, εντύπωση μου δημιουργήθησαν τα όσα αναφέρει σε επιστολή του ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη, όπως τουλάχιστον αναγράφεται στον τύπο. Και αυτό γιατί αναφέρεται σε σοβαρά προβλήματα στην απονομή της ποινικής δικαιοσύνης επί οικονομικών εγκλημάτων σε βάρος του δημοσίου. Προσθέτει επίσης ότι παρά το σημαντικό έργο της οικονομικής αστυνομίας, αυτό υπονομεύεται από το γεγονός ότι για τη συντριπτική πλειοψηφία των συλληφθέντων απλά ορίστηκε δικάσιμος και αφέθησαν ελεύθεροι. Προτείνει δε και μια σειρά μέτρων για τη βελτίωση της κατάστασης. Ήθελα να πληροφορηθώ λοιπόν εάν ελήφθησαν υπόψη τα στοιχεία αυτής της επιστολής στο παρόν σχέδιο νόμου. Τρίτον, είναι φυσικά θετικό στοιχείο η ανακούφιση των πλημελιωδικίων από την πληθώρα των υποθέσεων. Πρέπει όμως να είμαστε προσεκτικοί και να ενισχύσουμε τα ειρηνοδικεία, ώστε αυτή η παράλληλη μετακίνηση σημαντικού όγκου ύλης προς αυτά να μην μεταφέρει απλώς το πρόβλημα. Ήδη η κατάσταση και στα ειρηνοδικεία οδεύει προς το έφραγμα δεδομένων και των εκατοντάδων αιτήσεων από φυσικά πρόσωπα για ρυθμίσεις οφειλών. Τέταρτον, στα θετικά επίσης του νομοσχεδίου είναι και η πρόβλεψη για πρώτη φορά ότι η υπηρεσιακή εξέλιξη των δικαστικών λειτουργών θα εξαρτάται πραγματικά από το βαθμό της επιμέλειας και της συμβολής τους στην έκδοση της δικαστικής απόφασης. Κύριε συνάδελφε, εκτίμησή μου είναι ότι οι διατάξεις του νομοσχεδίου κινούνται προς τη σωστή κατεύθυνση. Πράγμα που μου επιτρέπει να ψηφίσω θετικά επί της αρχής. Και είπε και ο εισηγητής μας, ο κύριος Τζαβάρας, ότι ήταν υπόδειγμα η διαδικασία στην Επιτροπή και διορθώθηκαν ή συμπληρώθηκαν πάρα πολύ, τα διάφορα που επιλαμβάνεται αυτό το σχέδιο νόμου και έτσι αποσύρατε και αυτούς οι οποίοι διευκολύνουν την είσοδο των λαθρομεταναστών. Εγώ σας παρακαλώ να το δείτε για μια ακόμη φορά το θέμα του διαζυγίου, γιατί πολλές φορές το εξάμηνο τα παιδιά μπορούν να επανέλθουν. Το σωστό είναι να κάνουμε μια προσπάθεια η οικογένεια να μένει ενωμένη και βέβαια η γρηγοράδα είναι γρηγοράδα, αλλά πάνω απ' όλα είναι η οικογένεια. Λοιπόν, ξαναδέστε το αν μπορούμε να το δούμε με άλλο μάτι αυτό το θέμα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Ιωαννίδη και παρακαλείται ο κύριος Κωνσταντίνος Σερβαλιώτης